Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για πάμε να δούμε το σημερινό μας θέμα. Για να δούμε για σήμερα τι γίνεται, ποια ιστορία θα βγει, τι γίνεται, ποιο είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει. Η σελήνη, είμαστε σε μια φάση τώρα νέα σελήνης βέβαια, μια νέα σελήνη στον Ταύρο, ό,τι θα γίνει από εδώ και πέρα για ένα μήνα. Μέχρι και την Πανσέλινο, ό,τι θα γίνει θα έχει μια σταθερή αξία και θα έχει μια βάση. Τι είναι η βάση? Ότι είναι, ρε παιδί, το για πάντα είναι κάποιος πολύ περίεργο για να το πει, δεν νομίζω να μπορεί κάποιος να πει ότι αυτό θα γίνει για πάντα, αλλά στη φάση που είμαστε, αν γίνει κάτι, μια σχέση ή οτιδήποτε, θα έχει μια ενέργεια του για πάντα. Κατάλαβες, είναι μια τέτοια ιστορία. Ενδιαφέρον λοιπόν, νέα σελήνη, έχουμε πολύ ωραία ενέργεια, δεν είναι το άνοιγμα νέα σελήνη, έχει να κάνει με τις αλλαγές όμως εδώ, αυτό μας ενδιαφέρει και έχουμε χαμό από κάρτες νερού και αέρα. Μπαίνουμε στην ενέργεια των διδήμων ούτως ή άλλως, 8 ξύφοι έχουν να κάνουν και με το δίδυμο, 7 ξύφοι έχουν να κάνουν με τον υδροχό, έχουμε το σκορπιό, έχουμε όλα τα ζώδια του νερού, άρα πολλές αλλαγές. Προς το καλό θέλω να πω, γιατί βγαίνουν εδώ ότι απελευθερώνεσαι μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα εγκλωβισμού που είχες βάλει τον εαυτό σου, που νόμιζες ότι δεν μπορείς να φύγεις από καταστάσεις, από πράγματα που σε κρατούσαν πίσω και γίνεται έτσι μια ενέργεια ελευθέρωσης, μεταμόρφωσης, ελευθέρωσης, καινούριων ενεργειών. Δείχνει με τα 5 ξύφη ότι κάποιοι άνθρωποι, έχεις να δώσεις με κάποιους ανθρώπους κάποιες μάχες ακόμα για την αξιοπρέπειά σου. Μπορεί κάποιοι ακόμα να έχουν μια εχθρική στάση απέναντί σου και εσύ να το νιώθεις ως προδοσία, αλλά δεν σε αφορά, γιατί τα 5 ξύφη είναι ότι αυτό το άτομο μπορεί να είχε ανθρώπους γύρω του που τον πολέμησαν, αλλά στο τέλος κερδίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα μην κερδίσει. Και κάποιοι θα μετανιώσουν για ό,τι έχει γίνει. Έτσι βλέπεις εδώ κάτι μετάνοιες. Εδώ κάποιοι θα βιώσουν την προδοσία που πρόδωσαν εσένα. Και ξέρεις, δεν είναι ωραίο, δεν μου αρέσει εμένα, γιατί εγώ υποστηρίζω την ενέργεια της συγχώρεσης. Και δεν το λέω έτσι με ελαφρά καρδιά. Καθόλου. Αλλά αυτή την ενέργεια την υποστηρίζω όχι για τους άλλους, για σένα, γιατί να μην το έχεις μέσα σου αυτό. Το ότι είναι κάποιος ανώριμος ή κάποια ή φίλοι γνωστοί κτλ. Και φέρονται ανώριμα που θεωρούν ότι σε κάνουν κακό. Στην ουσία καλό σου κάνουν, ξέρεις γιατί εκείνη τη στιγμή όταν κάποιος είναι ανώριμος, τον βλέπεις ποιος είναι. Μπορεί να μην είχε στα μάτια πιο πριν να δεις τι γίνεται και σου φανερώνονται οι ίδιοι ποιος είναι, άρα τους ευχαριστείς κιόλας. Τώρα ξέρω ότι μπορεί να σου ακούγεται περίεργο αυτό, αλλά εγώ έτσι μου βγαίνει, ότι όταν κάποιος μου φανερώνεται ότι με πρόδωσε ή οτιδήποτε, οποιοσδήποτε σχέσεις, δεν είναι τα ερωτικά του θέμα μόνο. Εγώ χαίρομαι γιατί λέω, όπα, μου δείξες τον πραγματικό σου εαυτό, βέβαια εγώ πάντα κρατάω μικρό καλάθι σε όλες τις περιπτώσεις. Σε τέτοιο σημείο που είναι λίγο υπερβολικό. Αλλά έτσι έχει γίνει ο χαρακτήρας μου. Μπορεί να επηρεάζομαι και από αυτά που ακούω όλη μέρα. Δεν θα διαφωνήσω, γιατί όλη μέρα ακούω αρνητικά πράγματα. Η αλήθεια είναι αυτή. Με πρόδωσε ένας, με πρόδωσε ο άλλος. Καταλαβαίνεις ότι είναι ευαίσθητο. Τέλος πάντων, για σένα πάμε τώρα. Είσαι λοιπόν σε μια φάση αλλαγών. Την περιμένουμε αυτή την αλλαγή. Περιμένουμε από αυτό το διάστημα, είπαμε, και για κανένα 45 ημέρο. Το έλεγα χθες, γι' αυτό το θυμάμαι. Περιμένουμε αλλαγές. Και ελευθερώνεσαι λοιπόν από τα 8 ξύφη που ενώ νόμιζες ότι δεν υπάρχει διέξοδος, υπάρχει και παραυπάρχει και όλα ήταν στο μυαλό σου. Και μάλιστα δεν ήταν απλά στο μυαλό σου, το μυαλό σου παρέλυε
από αυτές τις σκέψεις. Μάλιστα, άρα φεύγει ο φόβος, βλέπεις να βγαίνεις έξω από ένα τούνελ, πολεμάς με πολύ δυνατή ενέργεια, η μάχη που δίνεις σε κάνει να νιώθεις και πολύ καλά με τον εαυτό σου, ανακτάς τις δυνάμεις σου, αγαπάς τον εαυτό σου και με τα 5 ξύφη, επειδή είναι Αφροδίτη στον υδροχό αυτή η κάρτα, αρχίζεις και κάνεις την επανάστασή σου από μέσα σου προς τα έξω, αλλά σε όλες τις πτυχές της ζωής σου, σε όλα, στην ομορφιά σου, σε όλα. Τα ζώδια του αέρα είναι πολύ όμορφα, όλοι είμαστε όμορφοι ρε παιδιά, όλοι οι άνθρωποι έχουμε τη δική μας ομορφιά που δεν μπορεί να αρέσει σε όλους, αλλά και ο πιο άσχημος σε εισαγωγικά, δεν υπάρχει αυτό, στον πλανήτη έχει τον αντίστοιχο άνθρωπο που είναι γι' αυτόν ο πιο όμορφος, λοιπόν. Αυτό που θεωρούν. Λοιπόν, πάμε. Ακόλουθος ράδων. Καινούρια γνωριμία. Πάρα πολύ ωραία. Ή κάποιος από το παρελθόν που επιστρέφει, πώς επιστρέφει, με ένα μήνυμα, μάλιστα, με ένα μήνυμα το οποίο τι θέλει να μας πει εδώ πέρα, ότι σε σκέφτεται, ότι η ζωή του χωρίς εσένα ή η ζωή της είναι έρημη, νιώθουν μοναξιά, έχουν περιέργεια για το πώς σκέφτεσαι εσύ για αυτούς. Ο ήλιος, μάλιστα, θέλουν να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα, για να δούμε. Όταν βγαίνει ακόλουθος δεν πολύ χαίρομαι, αλλά άμα οριμάσει θα δούμε τώρα εδώ πέρα τι βγάζει. Ένας άνθρωπος, όπως είπαμε, μικρότερης ηλικίας ίσως, ή εξαιρετικά ανώριμο στο παρελθόν. Μα ούτως ή άλλως όμως τα καρμικά γι' αυτό ενώνονται. Γι' αυτό ενώνονται, για να οριμάσουν και να πάνε σε άλλες διαδικασίες. Με τον ήλιο λοιπόν, κοίταξε, εδώ πέρα δείχνει οριμότητα, όπα. Γι' αυτός εδώ τον άκρον είναι ρε παιδί μου. Θέλει λοιπόν επανασύνδεση ξεκάθαρα, για να δημιουργήσεις στη ζωή σου ένα ασφαλές καταφύγιο. Να νιώθεις ασφάλεια. Και επίσης με έναν τρόπο θα υπάρξει μια κοινωνικότητα εδώ πέρα, μια επαφή, μια αποδοχή, ευτυχία δείχνει, κάτι που στο παρελθόν το ίδιο άτομο γύρισε την πλάτη στην ευτυχία. Τέλος πάντων, θα δούμε, σου είπα, θα αναπτύξουμε την ιστορία. Αν είναι καινούργια γνωριμία, έρχεται και ειδικά στα ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης, έρχεται για να σε κάνει να νιώσεις σταθερότητα, που μου κάνει εντύπωση, αλλά ξέρεις, είπαμε, έχει να κάνει με οριμότητα, ανοριμότητα. Άρα εδώ πέρα κάποιος από ανώριμος έρχεται με μια οριμότητα για να σε κάνει, γιατί ψάχνει το λιμάνι του ο συγκεκριμένος άνθρωπος, έτσι. Για να δούμε, κοίταξε, πολλή ενέργεια φωτιάς. Όλες οι κάρτες φωτιά είναι, έτσι. Λοιπόν, θα παλέψει αυτό το άτομο για να τον δεχτείς πίσω. Θα παλέψει πολύ. 7 ράβδι. Αλλά είναι αποφασισμένος. Θα βάλεις όρια. Όρια πολλά. Θα αμυνθείς πολύ. Θα βρεις το θάρρος για να το κάνεις. Θα υπάρχει μια πρόκληση σε όλο αυτό. Αλλά θα αντέξεις και επειδή θα αντέξεις θα κερδίσεις. Και ίσως αυτό έχει να κάνει και με το ότι μπορεί να μην... Και με το τώρα να μην μιλάτε, να έχεις κρατήσει μια στάση πάρα πολύ ισχυρή και αυτό να ήρθε η ώρα τώρα να πάρεις αυτή τη νίκη που είπαμε ότι είναι οι 4 ράβδοι. Πάρα πολύ ωραία. Τι φωτιά, τι γίνεται εδώ, και ο βασιλιάς ράβδων, ναι, έλειπε αυτός από τη Σαρακοστή εδώ, άρα καλά είπε ότι ξεκίνησε από ακόλουθος και οριμάζει στη διαδρομή, γιατί έδωσες μάχες εσύ και φτάνει και γίνεται βασιλιάς ράβδων. Τι σημαίνει τώρα αυτό για μας? Ότι θα δημιουργήσει ιστορίες αυτός ο άνθρωπος για να σε πλησιάσει. Είναι το όραμά του να είστε μαζί. Το όραμα αυτού του ανθρώπου είναι να είστε μαζί. Τι να κάνουμε τώρα? Έχει αυτό το όραμα. Είναι σε θέση εξουσίας, είναι σε θέση κύρους, είναι ένα άτομο που έχει άλλους ανθρώπους γύρω του, που τους παρακινεί, που είναι η φωτιά, έχει ένα θρόνο,
στη ζωή του. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή, επειδή οριμάζει, είναι σε φάση να δει το όραμά του ότι είναι με σένα, γι' αυτό σου λέω για λιμάνι εδώ. Αυτή τη στιγμή βλέπει ότι είσαι να σε βάλει στο θρόνο. 4 ράδι και ο βασιλιάς ράδων και στη μέση ότι δώσατε πολλές μάχες εσείς οι δύο. Πάρα πολλές μάχες. Μάλιστα, συγκλονιστικό ρε εσύ. Για περίμενα να μετακινήσω κάποιες κάρτες εδώ, γιατί δεν θα μπορώ να χωρέσουν οι υπόλοιπες. Περίμενε, τρομάρα μου, περίμενε. Για να δούμε εδώ πέρα. 3 πεντάκτηνα, μάλιστα. Εδώ μπορεί να σας συνδέει κάτι που αφορά κράτος, χαρτιά, να έχετε θέματα δηλαδή με κάτι που αφορά δικαίωση, κάτι που αφορά νόμους του κράτους, χαρτιά που να χρειάζεται κάτι εσείς μεταξύ σας, μια συνεργασία, γιατί δείχνει συνεργασία, αλλά δείχνει συνεργασία και στην εκπαίδευση μπορεί να συνεργάζεστε, να σου ζητήσει να κάνετε μια συνεργασία σε ό,τι αφορά εκπαίδευση, να εκπαιδευτείτε κάπου κτλ. Δεν είναι καλά αυτό το άτομο, δεν είναι καθόλου καλά. 9 ξύφη, μιλάμε, είναι χάλια. Πολύ μεγάλο άγχος, βέβαια αυτό όσο οριμάζει θα ανεβαίνει το άγχος, για το αν θα δεχτείς εσύ φυσικά, αυτό είναι το άγχος. Βασανίζεται από τις σκέψεις, θυμήσου ότι μπαίνουμε στο δίδυμο. Ναι, τα 9 ξύφη είναι άριστους διδύμους, έτσι που σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος νιώθει μια ανησυχία, φοβάται ότι θα κάνεις επίθεση αν σε πλησιάσει, δηλαδή είναι σαν να έχεις μαζεμένα πράγματα και επειδή τώρα θα γίνονται γρήγορες οι κινήσεις από εδώ και πέρα, πολύ πιο γρήγορες από ό,τι ήταν μέχρι τώρα, αυτός ο άνθρωπος λέει μπορεί να με διώξεις και με συνοπτικές διαδικασίες, το κάνει πολύ έντονα στο μυαλό του, αυτό το άγχος έχει και φυσικά σε οραματίζεται, σε αισθάνεται να πηγαίνεις στον ύπνο του, άρα και εσύ, είπαμε πολλές φορές ότι αν ξυπνάς μεταξύ 2 με 5, τα χαράματα είναι η ενέργειά σας πάρα πολύ συνδεδεμένη. Με τον ήλιο πάνω από τα 9 ξύφη, συγγνώμη, είναι, αυτό σκέφτεται, έχει 2 σκέψεις. Η μία είναι ότι θα δεχτείς και πόσο ωραία θα απελευθερωθώ από όλο αυτό το άγχος, το βάρος κτλ. Και η άλλη είναι ότι δεν θα του δεχτείς πίσω, γιατί φοβάσαι ότι θα κάνει τα ίδια πράγματα, μάλιστα. Ναι, αλλά αυτό το ζευγάρι που όπως είπα πριν είναι λιμάνι ο ένας για τον άλλον και σε αυτή τη νέα σελήνη εδώ πέρα πάει να βγάλει σταθερότητα, είπαμε είναι στον Ταύρο που έγινε χθες, προχθές, πότε, τέλος πάντων. Αυτό το ζευγάρι βλέπεις έχει ήρεμα νερά γύρω του που είναι το συναίσθημα. Εδώ ένα ουράνιο τόξο, χθες έβγαζα μια φωτογραφία, πότε προχθές, το ουράνιο τόξο. Αυτό το ζευγάρι έχει όλα τα εχέγγυα τώρα για να είναι μαζί για πάντα. Καλά, το είπαμε πριν, έτσι, για να δούμε. Αυτοκράτηρα εσύ, πολύ ωραία, μπράβο, όταν είσαι αυτοκράτηρα με τρελαίνει αυτή η ενέργεια. Μια γυναίκα που ξέρεις πάρα πολύ καλά τι σου συμβαίνει, μπορεί να είχες λυγίσει στο παρελθόν, ναι, λογικό είναι γιατί πέρασες πολλά, αλλά στο τώρα δυναμώνεις και έχεις και όνειρα, καινούρια όνειρα, γιατί είπαμε και κάτι για μια καινούρια γνωριμία, που αυτόν τον ξέχασα τελείως, αλλά θα το δούμε στο τέλος. Αυτή η αυτοκράτηρα τώρα είναι έτοιμη στην πιο δημιουργική της φάση. Δεν έχει ηλικία η αυτοκράτηρα, έχει σε όλες τις ηλικίες, είναι πότε θα οριμάσεις εσύ για να αναγνωρίσεις πόσο αξίζεις τέλος πάντων. Έρχεται λοιπόν μια ευημερία, ανθίζει σιγά σιγά η ευημερία στη ζωή σου, έχεις ένα είδος μεταμόρφωσης, έχεις αλλάξει και επίσης τώρα θέλεις και κάτι πιο πολυτέλεια για σένα, πολυτέλεια συναισθηματική, πολυτέλεια οικονομική, πολυτέλεια να πάρεις ένα καλό αυτοκίνητο, ένα καλύτερο σπίτι, δεν ξέρω. Έτσι έχεις και κάποια τέτοιου είδους όνειρα, είσαι σε μια τέτοια φάση. Μια εγκυμοσύνη επίσης για κάποια κορίτσια που το θέλουν.
γενικά φοράς το στέμμα σου τώρα και γύρω σου θα υπάρχουν, φαντάζομαι, άνθρωποι που παρόλο που μπορούν να σε βάζουν εμπόδια, γιατί σε μια αυτοκρατορία όλοι προσπαθούν να κλέψουν κάτι από αυτήν, αλλά η αυτοκράτηρα εδώ πέρα δείχνει ότι πολεμάει για το ιερό της αρσενικό και έχει πολεμήσει με τη βασίλισσα Νερού, που όπως είπαμε πάλι πριν είχε κάνει πάρα πολλές θυσίες αυτή η βασίλισσα και τώρα ήρθε η ώρα να έρθει η ηρεμία της στη ζωή της, αυτό που έλεγα πριν, γιατί τα δύο κύπελα έχουν να κάνουν και με τον ιχθύ όπως βλέπεις, ένα ψάρι εδώ. Αυτή η γυναίκα στη ζωή της δεν είχε ηρεμία, οπότε είναι μέσα στα πλαίσια τα ζώδια του νερού, είπαμε να πάρουν αρκετά δώρα μέσα στις επόμενες 45 μέρες. Έτσι λοιπόν, αυτή η γυναίκα έχει κάνει ό,τι έχει κάνει, το έχει κάνει με στοργή. Πολύ στοργή, έχει πολύ ενσυναίσθηση, ό,τι κάνει το κάνει, όχι εσκεμμένα, λάθος, γνωρίζοντας γιατί το κάνει. Θέλει να αλλάξει τον άνθρωπο, θέλει να του δώσει, να τον φτάσει στον καλύτερό του εαυτό και γι' αυτό πολλές φορές γίνεται ο άλλος τη θεωρεί κακιά. Γιατί μπορεί να πιέζει και να λέει αυτό κάνει εκείνο, κάνει το άλλο για την προστασία και ο άλλος να νομίζει, ρε παιδί μου, ότι τον πιέζεις πάρα πολύ και εκεί γίνεται το μπάχαλο. Εν τω μεταξύ τώρα, ποιο είναι το θέμα, αυτός νιώθει ενοχές γιατί εσύ διαισθανόσουνα το τι συνέβαινε στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Έλεγες τι έλεγες για να προστατεύσεις αυτή την ενέργεια με τους 7 ράδους. Και αυτό το άτομο από εγωισμό, συγγνώμη, δεν παραδεχόταν. Συγγνώμη. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να παραδεχτεί. Βλέπεις, πρέπει να φερθεί σαν βασιλιάς, όχι σαν έναν ώριμο πλάσμα που έκανε τα δικά του και πίστευε ότι δεν θα βρει ποτέ ευθύνες και τα λοιπά και ένας ανεύθυνος άνθρωπος στο παρελθόν και όσο δουλεύατε εσείς να προσπαθήσετε να κρατήσετε μία κατάσταση, αυτό το άτομο δεν μπορούσε να το κάνει. Τώρα πρέπει να οριμάσει και να παραδεχτεί, γιατί είσαι πέρα από τη βασίλισσα Νερού, είσαι και αυτοκράτηρα. Δηλαδή βρίσκεσαι στη δύναμή σου. Ανακτάς τη δύναμή σου. Για να δούμε. Ενδιαφέρον. Έχω και έναν υπότι Νερού που θέλει αυτό το άτομο όλο αυτό το διάστημα που δεν είστε μαζί, έκρυβε το συναίσθημα του για σένα. Μπορεί να έκανε και διάφορα, γιατί αυτός είναι και λίγο άπιστος, ο υπότης Νερού. Μπορεί να έπαιζε από εδώ και από εκεί, γιατί εσύ στη διαδρομή της μάχης μπορεί κάπως να ένιωσε αυτό το άτομο ότι λίγο δεν το έδωσες προσοχή και τα λοιπά. Εσύ έδινες μάχες όμως. Τέλος πάντων, με τον υπότι λοιπόν του Νερού θέλει να κάνει μία πρόταση, αλλά περίεργα. Θα καταλάβεις από τα μάτια μου, λέει, γιατί είπαμε τα ζώδια του νερού έχουν ιδιαίτερα μάτια, ιδιαίτερο σχήμα, μπορεί και χρώμα. Και έτσι εκεί που σε παραπέμπει είναι στο να τα πούν όλα τα μάτια σας. Μάλιστα, ωραία. Έλα, είσαι στην πολύ δύναμή σου, τα κορίτσια δίνουν εδώ πόνο. Πολύ φωτιά, πολύ ενέργεια φωτιάς, πολύ δυνατές, μπράβο σας. Ό,τι και να έχετε αντιμετωπίσει, σας έκανε πολύ ισχυρές. Και το λέω πραγματικά και χαίρομαι όταν το λέω. Όταν βλέπω αυτή την κάρτα της δύναμης, είσαι σε φάση που μπορείς να κάνεις ό,τι θες αυτή την ώρα. Αυτοκράτηρα, ισχύς, τώρα τι να σου πω. Καταπληκτική ενέργεια. Καταπληκτική ενέργεια. Λοιπόν, κοίταξε τώρα. Επειδή η δύναμή σου, είπαμε, είναι η καλοσύνη αυτής της βασίλισσας, πραγματικά το έχω πει άπειρες φορές ότι η δύναμη είναι η καλή σου ψυχή και η συγχώρεση. Εδώ λέει έχεις κατανοήσει ότι οτιδήποτε είχε να κάνει με την καρμική σας σχέση. Το κατανόησες, δηλαδή ξέρεις γιατί παλεύεις, ξέρεις τα μαθήματα, αυτό βγήκε και άλλη φορά το άνοιγμα. Εσύ τώρα λες ότι εγώ με αυτόν τον άνθρωπο, παρόλα όσα έχουν συμβεί, υπάρχει κάτι αγνό ακόμα μεταξύ μας. Υπάρχει αγάπη, το νιώθεις γι' αυτό και παλεύεις για το κάρμα σας, που είναι αυτή η κάρτα, για να
ξεκαθαρίσουν όλα, για να δούμε. Μπράβο, για να το πιάσετε από την αρχή. Βλέπεις το άπειρο το οχτάρι της ισχύως, το άπειρο η κάρτα με τον καλό μάγο, να το πω έτσι, από την καινούρια αρχή. Άρα στη φάση που είμαστε, μια καινούρια αρχή σε ένα κύκλο, καινούριο, μπορεί να είναι και ο δεύτερος κύκλος που ζείτε μεταξύ σας, με σταθερότητα αυτή τη φορά. Με σταθερότητα η οποία σας έχει ανοίξει, σας έχει καθαρίσει όλη σας την ενέργεια. Δηλαδή, αυτό που είπα πριν, ξέρω που πάω, τι γίνεται και τα λοιπά. Για να δούμε. Πολύ μετανιωμένο αυτό το άτομο. Έχει κάνει πολλά χαζά. Ναι, εντάξει. 5 κύπελα. Έχει μετανιώσει πολύ. Σκορπιός. Περνάει πένθος πολύ σοβαρό. Θα δεις ότι αυτό το άτομο, στο αναφέρω και αυτό πάρα πολλές φορές, μπορεί να είναι γερασμένο, κουρασμένο, να δεις κάποιες ρητίδες οι οποίες... ναι, οκ. Εντάξει, πάρα πολύ χάλια. Εστιάζει πάρα πολύ στα λάθη που έχει κάνει και έτσι είναι το σωστό. Και προσπαθεί μέσα στη θλίψη και τη στεναχώρια που περνάει να υπενθυμίσει στον ίδιο του τον εαυτό ότι δεν χάθηκαν όλα και ότι θα του δώσεις μια ευκαιρία, γιατί έτσι είναι, γιατί έχουμε τα δύο κύπελα, είπαμε εδώ πέρα τα όρθια, έτσι. Ακόμα μια ευκαιρία. Για σας που δεν ξέρετε, εδώ είναι ας πούμε το δέντρο ζωής, που αυτό το δέντρο ζωής είναι και η καθυστέρηση στην ενέργειά σας μέχρι να καταφέρετε να είστε μαζί, γιατί έπρεπε να καθαρίσετε το κάρμα σας. Και αυτό το έκανε το κορίτσι περισσότερο, γιατί το κορίτσι μας δείχνει ότι είναι πολύ πιο έτοιμο. Και με τους 3 ράδους έρχεται αυτό το άτομο να μιλήσετε για μέλλον, φωτιά, ενέργεια Σκορπιού, αναγέννηση, συγκλονισμός, εδώ χαμός, δυνατές κάρτες. 2 κύπελα στο κέντρο, ένα μέλλον. Το μέλλον αυτό, στο μέλλον αυτό πρέπει να αφήσετε αυτά όλα την τρικυμία που είχατε στο παρελθόν, τη συναισθηματική τρικυμία εδώ. Σου μιλάει αυτό το άτομο ότι αυτή η επιτυχία που θα έχετε θα σας φέρει θα είναι επιτυχία με προοπτικές, θα είναι επιτυχία για το μέλλον, ας τα αφήσουμε αυτά που γίνανε στο παρελθόν. Ναι, θέλει να αφήσετε τα πράγματα στο παρελθόν όπως... Και εγώ στο λέω, να μην ασχολείσαι πάρα πολύ. Άφησε τα λέει όλα αυτά στο παρελθόν, να πάμε στο μέλλον, που εκνορίζοντας και οι δύο τι θέλουμε, οριμάζοντας και οι δύο από όλη αυτή τη διαδικασία και γνωρίζοντας τι θέλουμε, θα πάμε σε ένα μέλλον το οποίο έχουμε όλη την δυνατότητα να πετύχουμε, όλες τις δυνατότητες να πετύχουμε τα όνειρά μας. Μάλιστα, για πάμε να ρωτήσουμε εδώ πέρα. Για πάμε. Πάνω στα 2 κύπελα θέλω να δω ποια είναι η κάρτα που σας πέφτει. Για να δούμε αυτό το ζευγάρι. Το σύμπαν θέλει να του δώσει στην κυριολεξία ακόμη μια ευκαιρία με τον καλό μάγο. Τα αυτή μου καίει τώρα, έτσι μιλάμε, όχι καίει, τσουρουφλίζει. Πω. Λοιπόν, όταν έφυγε αυτό το άτομο από εσάς, από αυτή τη σχέση, πήρε μαζί του αυτά που δεν χρειαζόσασταν. Εκείνη τη στιγμή εσείς είχατε μείνει μόνοι, δες το δέντρο ζωής εδώ, αυτό που σου έλεγα πριν, είχε τελειώσει, είχε κλείσει ο κύκλος σας και έφυγε γιατί είχε φτάσει η σχέση σας σε κάτι που ήταν αδύναμο. Δεν δίνατε ούτε εσείς αυτό που έπρεπε, ούτε αυτό το άτομο και ήσασταν σαν να ήσασταν μαζί από συνήθεια. Τέλος πάντων. Για να δούμε, εδώ νιώθει τύψεις αυτός και συναντιούνται οι σκέψεις σας. Στους οραματισμούς σας, στη διαίσθησή σας, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ναι, βλέπεις, φοβάται, έχει άγχος, το βλέπεις, να το. Βλέπει εφιάλτες, φοβάται πάρα πολύ. Αλλά μέχρι τώρα ο λόγος που δεν ερχότανε ήταν ο φόβος. Και αυτό το φόβο τον είχε περισσότερο στον ύπνο του, κατάλαβες.
γιατί εκεί πέρα σε αντιμετωπίζει. Στον ύπνο του, γιατί στον ξύπνιο του άστο. Μην το συζητάς. Πάμε να δούμε τώρα για την αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα εδώ τι μας λέει. Η αυτοκράτηρα ξέρει με έναν τρόπο ότι δεν ήταν τίποτα σύμπτωση μεταξύ σας, απολύτως τίποτα, δεν ήταν καθόλου τίποτα σύμπτωση, γιατί λες ότι το ανώτερο σύμπαν, η γνώση που λάβατε και οι δυο σας, έχει να κάνει με το ανώτερο σύμπαν ότι τα έχει προκαθορίσει όλα. Είναι προκαθορισμένα όλα αυτά που ζείτε. Το σκέφτεστε και ήδη αυτό. Είναι σαν όταν συνδεθήκατε, να συνδεθήκατε αυτόματα και μπορεί σε μια βιβλιοθήκη, να το δω και αυτό, ή είστε άτομα τέλος πάντων που είστε με ένα βιβλίο και οι δύο κάποιοι. 4 λάβει. Θέλει αυτό το άτομο να είσαι και εσύ βέβαια, όχι μόνο αυτός, το λιμάνι. Να είστε λιμάνι ο ένας για τον άλλον, δηλαδή να μείνει όλο αυτό για πάντα. Μάλιστα. Φοβάται, δες εδώ, αυτή την κάρτα, όχι αυτήν συγκεκριμένα, αυτή τη σκέψη τη βγάζει πολλές φορές. Φοβάται μήπως έχεις προχωρήσει με κάποιον άλλον. Αυτό είναι σαν να μην πιστεύει ότι μπορείς να τον περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο, ειδικά αν έχει αργήσει και πάρα πολύ. Φοβάται να κάνει αυτή την ερώτηση, την κάνει μέσα στο μυαλό του, αλλά φοβάται να την κάνει στο ξύπνιο του, γιατί δεν ξέρει αν έχεις προχωρήσει. Αναρωτιέται. Πάμε να δούμε στην καινούργια αρχή. Και καλά κάνει και αναρωτιέται και φοβάται. Τι να κάνουμε. Έλα ρε εσύ, στην καινούργια αρχή, έχασα και τα λόγια μου όταν βγαίνουν κάποιες κάρτες. Σε αυτή την καινούργια αρχή σε ρωτάει ότι θα υπάρχει δέσμευση μεταξύ σας μόνο αν μπορέσετε να τον εμπιστευτείτε αυτόν τον άνθρωπο ή αυτήν. Εάν υπάρχει θέμα εμπιστοσύνης εδώ και δεν τον εμπιστεύεστε, δεν μπορεί να υπάρξει μέλλον μαζί σας, γιατί όλο το θέμα ήταν θέμα εμπιστοσύνης. Ναι, αυτό το άτομο σε έφερε εσένα σε μια τέτοια ενέργεια για να μην εμπιστεύεσαι, ναι. Αλλά εδώ πέρα σου λέει ότι άμα δεν αφήσεις το παρελθόν και ξεκινήσεις πάλι με τα ζητήματα εμπιστοσύνης, θα έχουμε πρόβλημα. Αν λοιπόν εδώ ναι, εμπιστευτείς αυτό το άτομο, ναι, μπορείτε να είστε μαζί. Για να δούμε τι έπρεπε να καθαρίσει εδώ, ποια ήταν η ενέργεια που έπρεπε να καθαρίσει. Αυτό που έπρεπε να καθαρίσει είναι ότι ίσως δεν ξέρετε πού πάτε οι δυο σας στο παρελθόν. Απλά έπρεπε να καθαρίσεις το μυαλό του αν έπρεπε να τον περιμένεις ή να την περιμένεις. Κατάλαβες? Είναι ότι έπρεπε να πάρετε αυτό το χρόνο, να μείνετε λίγο στάσιμοι, μακριά ο ένας από τον άλλον, να κάνετε τις διαδρομές σας για να έχετε το καθαρισμό των ενεργειών σας, έτσι. Λοιπόν, εσείς λέτε ότι έχω παλέψει πάρα πολύ. Βέβαια είπαμε ότι η 7 ράβδη είναι μια κάρτα που αυτός ο τύπος νικάει. Ναι, έχετε κάνει πολλά δρομολόγια στη ζωή σας και μάλιστα έχετε πετύχει και θα πετύχετε πολλά περισσότερα με αυτή τη μάχη που δίνετε, γιατί είπαμε ότι τι έχουμε πει για τους 7 ράβδες, ότι αυτός είναι στο κέντρο της γης. Δες αυτό το άτομο που είναι πάνω στο ψηλότερο σημείο του κόσμου και λέει με τις μάχες που δίνεις θα πας πολύ πιο μακριά από εκεί που πιστεύεις. Δηλαδή έφτασες, έχεις κάνει μια τεράστια πράγματα στη ζωή σου που μπορεί εσύ ο ίδιος ή η ίδια να μην τα αναγνωρίζεις, αλλά θα πας και ακόμα περισσότερο και άλλα πράγματα θα έρθουν, γιατί είσαι ακόμα σε μία διαδρομή, δεν έχει τελειώσει η διαδρομή σου, έχεις όνειρα, έχεις στόχους, αυτά παλεύεις και αυτά θα καταφέρεις. Για να δούμε εδώ με το κάρμα σας εδώ τι γίνεται, με την κάρτα της ισχύως. Εσείς είχατε φοβίες, αυτό το άτομο είχε φοβίες. Στην ουσία φοβόσασταν ο ένας τον άλλο να μην παρατήσετε το ένα στον άλλο και αυτό ακριβώς κάνατε, τον παρατήσατε. Πάνω στο κάρμα σας, να την νέα σελήνη εδώ λέει ότι αυτό που είναι γραμμένο, εμπιστεύσου το στο υποσυνείδητό σου, δεν έχει κάνει, λέει, μισό λεπτό, εμπιστεύσου το αίσθηκτό σου, εμπιστεύσου το υποσυνείδητό σου γιατί δεν έχει κάνει ποτέ λάθος.
Λοιπόν, για να δούμε, είπαμε τώρα στα 5 κύπελα που θέλει το σύμπαν να σας δώσει ακόμη μία ευκαιρία. Για να δούμε, γιατί τις παρελθοντικές ευκαιρίες που σας είχε δώσει, τις κάνατε όλες λάθος. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ, γιατί έκανε αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα, γιατί έφευγε από σένα, ερχόταν σε σένα. Αχ, λάθος το έβαλα, συγγνώμη, με συγχωρείς, μπερδεύτηκα. Έφευγε από σένα, ερχόταν σε σένα πάντα, ήξερε ότι θα τον περιμένεις και επίσης εσύ όταν έφευγε αυτός ο άνθρωπος είχες την στάση απέναντί του που περίμενες από αυτόν τον άνθρωπο να σου ζητήσει αν θα μείνεις ή όχι κτλ. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έρχεται για ακόμη μία φορά και σου λέει εγώ βρίσκομαι στην διερεύνηση να βρω το δρόμο μου να έρθω σε σένα. Ψάχνω λοιπόν να βρω το δρόμο μου για να έρθω στη βάση μας και άμα τελικά μου ζητήσεις εσύ να μείνω, θα μείνω για να πάμε σε ένα μέλλον. Εντάξει, για να δούμε τώρα με τον ακόλουθο το Ράδον γιατί έκανε αυτές τις βλακίες που έκανε αυτό το άτομο. Γιατί ήταν ανώριμος, αλλά ποτέ δεν ξέχασε, κρατούσε πάντα τις αναμνήσεις σου. Μπορεί ένα μεγάλο κομμάτι των αναμνήσεων να το πέταξε, δηλαδή φωτογραφίσει κάποιο υλικό τέτοιο, και την ανώριμότητά του το έκανε και τα βάζει με τον εαυτό του για αυτό το λόγο. Τώρα όμως μας λέει ότι ορίμασε βασιλιάς πετάκτηνο, γιατί είδε ότι τελικά είστε ο ένας στο καθρέφτισμα του άλλου, αυτό που είναι το κάρμα μας, έτσι. Πω, τι ωραία. Βλέπει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος κάτι άλλο επίσης και εσείς και αυτός. Ξέρετε ότι θα είστε μαζί με έναν τρόπο, αλλά περιμένει το ένας να κάνει την κίνηση. Εδώ δείχνει την οριμότητα και θα την κάνει το αγόρι. 3 πεντάκτηνα ζητάει το σύμπαν να συνεργαστείτε. Μάλιστα. Δεν αντέχετε μακριά ο ένας από τον άλλον, γιατί λέτε ότι στο παρελθόν αυτό το άτομο είχε πάρα πολλές φοβίες και εσύ και φοβόσασταν να είστε μαζί. Βγάζατε ο ένας τον άλλον φοβίες και πιστεύατε ότι δεν ήσασταν έτοιμοι και οι δυο σας τότε. Θα κάνει λοιπόν το αγόρι την κίνηση και στο παρελθόν δεν ήσασταν έτοιμοι γιατί είχατε και οι δύο φοβίες τις οποίες δεν μπορούσατε να ξεπεράσετε. Πάνω στη βασίλισσα νερού, για να δούμε τι βγαίνει. Για να δούμε. Σκέφτεστε το ένα στον άλλον. Τον αναπολείτε, σας αναπολύει, λέτε στον κόσμο ότι δεν με νοιάζει εμένα καθόλου, άλλα ψέματα λέτε, βλέπετε το ένα στον άλλον στα όνειρά σας, εντάξει. Μάλιστα, ο ένας τον άλλον. Υπότιση νερού, είπαμε ότι αυτός κρύβει το συναίσθημά του, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να το αντιμετωπίσει. Το έκρυβε μέχρι εκεί που δεν πήγαινε. Μάλιστα, αλλά λέει ότι αυτός δεν μπορούσε να το βγάλει το συναίσθημα λόγω του φόβου, όμως θα το κάνει και μάλιστα θα το κάνει πολύ πιο γρήγορα από όσο πιστεύεις. Πάμε να δούμε λοιπόν στο μέλλον σας, εδώ τι γίνεται. Στο μέλλον σας κοίταξε να δεις, εσείς οι δύο ό,τι σας συνέβη, ίσως στο παρελθόν βάλατε μάσκες και οι δυο σας, πάλι λόγω φόβου θα σου πω, αλλά εδώ πέρα είναι η ενέργεια ότι ό,τι ήταν κρυμμένο έχει βγει και το μέλλον σας θα πάει να γίνει καθαρό. Και επίσης λέει ότι αυτό ακριβώς εδώ, ότι λέγατε, μπορεί κάποιος από τους δυο σας να έλεγε ψέματα, δεν ξέρω είναι και οι δύο, αλλά τώρα πια αυτό που σου λέει είναι ότι παρακολουθεί το ένα τον άλλον, αλλά έχει να κάνει και με το ότι δεν θα πει ψέματα αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος. Καταλαβες, δεν θα πει ψέματα. Άρα έλεγε κάποια ψέματα εδώ πέρα. Εντάξει. Αλλά ότι παρακολουθεί το ένα τον άλλον, ονειρεύεστε το ένα τον άλλον, ότι είστε καθρέφτισμα ο ένας του άλλου και ότι υπόθηκαν κάποια ψέματα που στο παρελθόν θα τα αφήσετε στο παρελθόν, δεν υπάρχει περίπτωση εσείς να μην δεν τα είδατε ή να μην τα νιώσατε αυτά τα ψέματα και δες για τα μάτια που σου έλεγα πριν ότι θα μιλήσετε με τα μάτια σας οι δύο γιατί υπάρχει κάτι ιδιαίτερο σε ό,τι αφορά αυτό. Τα μάτια σας εδώ, τα μάτια σας εδώ, όλα τα γνωρίζετε και οι δυο σας πια και τι θέλετε και που πάτε κτλ. Ούτως ή άλλως ξαναλέω σε αυτή την καινούργια αρχή εδώ πέρα,
έχετε πεπρωμένο να την κάνετε και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, κάνε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, ακολούθησε με στο Instagram τα Ρουμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο που γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Ρουμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Να προσέχετε μόνο τι ακολουθείτε, δηλαδή θα βλέπετε τους ακόλουθους, θα βλέπετε τα like και τα λοιπά. Αν είναι 1000, 2000 και τέτοια δεν είναι δικά μου. Εγώ δεν θα στείλω ποτέ σε κάποιον κάτι, κάποιο μήνυμα, μόνο αν με στείλετε εσείς και ζητήσετε κάτι θα απαντήσω. Άρα αν σας στέλνει κάποιος μήνυμα και παριστάνει εμένα, δεν είμαι εγώ, εντάξει, οπότε ένα blog και τα λοιπά. Και πάμε τώρα σε μια μεγάλη καρμική αλλαγή στη ζωή σας, μέσα από ξεκαθαρίσματα, διώχνοντας τους φόβους του παρελθόντος, οριμάζοντας και έχουμε ένα μέλλον το οποίο είναι γραμμένο να γίνει και να τρέξει το ένα στην αγκαλιά του άλλου.